Φίλες και φίλοι, συναδέλφες, συνάδελφοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, μανάδες, πατεράδες των ΑΜΕΑ, εργαζόμενοι, όλο και περισσότερο βγάζουμε πείρα. Έχουμε ένα θεσμικό πλαίσιο από όλους αυτούς που βγαίνουν όλα τα χρόνια στα κανάλια για την κατοικία που γίνεται εμπόρευμα και είναι στα χέρια των κορακιών, των τραπεζιτών και των φανς. Όλοι αυτοί διαμόρφωσαν το θεσμικό πλαίσιο για να πληστηριάζεται λαϊκή κατοικία. Μου είπαν κάτι φίλοι που βγήκανε προχθές εξώμη να ενημερώσουν για την κινητοποίηση τη σημερινή, είπε κάποιος καλοταρισμένος. Ας πρόσεχε γιατί πήρε δάνειο. Ναι. Ναι. Αλλά να πούμε μερικές κουβέντες. Ποιοι κάνανε εμπόρευμα την κατοικία? Ποιοι καταργήσαν τον οργανισμό εργατικής κατοικίας, ενώ ακόμα και σήμερα οι εργαζόμενοι και οι συνταξιούχοι πληρώνουν εισφορές στον πρώην ΟΕΚ και στην εργατική εστία? Ποιοι είναι αυτοί που με δικές τους αποφάσεις πετσόκοψαν, κατακρεούργησαν τα εισοδήματα των εργαζόμενων και των συνταξιούχων για να ανακεφαλοποιηθούν οι τράπεζες με δεκάδες δισεκατομμύρια? Ελεύθερη οικονομία, υγιής επιχειρηματικότητα μας λένε από την άλλη. Με λεφτά του λαού το παίζουν επιχειρηματίες. Μας λένε και κάποιοι άλλοι, ρε παιδιά, και τι θα γίνει? Κάνουν ό,τι θέλουν. Εδώ είναι Ελλάδα. Δεν κάνουν και ό,τι θέλουν. Και οι ανάπηροι, και οι γονείς και οι δαιμόνες, οι εργαζόμενοι έχουν πείρα. Πολλά χρόνια πριν σχεδίαζαν γενικευμένες περικοπές σε όλα τα επίπεδα. Δεν τα κατάφεραν. Ήθελαν να κόψουν κατά 2/3 τα επιδόματα και τις συντάξεις αναπηρίας. Το περιορίσαμε τους αγώνες με τη στήριξη των ταξικών συνδικάτων. Πριν από καιρό ήμουν στον ηλεκτρικό και δίπλα μου είχε βάλει ένας πενηντάρης στα κλάματα. Έλεγε στο φίλο του, 20 χρόνια τους δούλευα, τους έβγαζα όλη τη δουλειά, τα αφεντικά ούτε στο γραφείο πατούσαν, γιατί με είχαν εμένα στο πόδι τους. Αλλά μόλις οι ανάγκες τους απαιτούσαν άλλα πράγματα, δεν είχα περιγήσει, λέει, ποτέ. Με πέταξαν στο δρόμο. Γιατί τα λέμε όλα αυτά? Ότι η ατομική λύση να περιμένει ο καθένας μόνος του να λύσει το πρόβλημα ή άμα σκύβει το κεφάλι, θα έρθει η στιγμή που το σύστημα χρειαστεί θα το κόψει. Έχουμε λοιπόν και άλλη πείρα και άλλα νέα. Δεν ήταν μόνο τα καλά νέα από την κινητοποίηση του λαού της Ελευσίνας που κατοχύρωσε το σπίτι της Διονυσίας και λύσαξα τα κοράκια. Μόλις προχθές χτύπησαν το σπίτι, το κουδούνι της οικογένειας και ζήτησαν τα κλειδιά. Βεβαίως η οικογένεια είπε ότι τα κλειδιά τα έχει η γειτονιά. Ναι, τα κλειδιά της οικογένειας τα έχουμε όλοι εμείς και δεν πρόκειται να τα πάρουν. Πήραν το πρώτο μήνυμα, πήραν και ένα δεύτερο μήνυμα, ότι η γειτονιά, ο κόσμος συνανάστα. Έδωσε μεγάλο μήνυμα η κινητοποίηση την προηγούμενη εβδομάδα. Από την άποψη αυτή απευθυνθήκαμε και τους είπαμε ότι το σπίτι δεν πρόκειται να το πάρουν. Και βεβαίως, στο όνομα να τα χάσουν όλα, δέχονται να το κάνουν, να κάνουν πίσω. Δηλαδή να πάρουν τα λεφτά τους και να φύγουν από τη μέση. Να τα πάρουν τα λεφτά τους από εκεί που τα έδωσαν, από τα φαντς και από την κυβέρνηση που λίστεψε τις οικογένειές μας, λίστεψε την οικογένεια του Σπύρου όλο το διάστημα, και να περάσει οριστικά και αμετάκλητα το σπίτι στο Σπύρο και στην οικογένειά του. Και όχι μόνο αυτό, να λυθεί οριστικά και αμετάκλητα και να αφήσει η κυβέρνηση τα σώστα κανάλια και προστασία των ευάλωτων. Και ετοιμάζεται αύριο ο Πρωθυπουργός να κάνει άλλο νέα σόου, να σώσει πάλι τα ΑΜΕΑ για να μας δώσει άλλη μια να πάμε πιο πολύ στον πάτο. Να αποαγορευτούν τώρα οι πληστηριασμοί. Είναι η μόνη λύση. Να καταργηθεί το θεσμικό πλαίσιο που ψήφισε η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ
η κυβέρνηση του Πασόκ, της Νέας Δημοκρατίας και του ΛΑΟΣ, η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΝΕΛ και ολοκλήρωση η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας. Τα σπίτια του λαού, τα σώζει το λαός και θα μείνουν στο λαό. Είναι υπόθεση ολονών μας, θα τα καταφέρουμε, κλιμακώνουμε τον αγώνα μας στα χειρότερα που μας ετοιμάζουν, στον κεάδα που μας ετοιμάζουν, τους λέμε, δεν τσιμπάμε ρε λεβέντες, έχουμε πλέον πείρα. Στον κεάδα αυτό λοιπόν μπορούμε με το συσπηρωμένο αγώνα μας, την αλληλεγγύη μας, να τους πετάξουμε αυτούς και τις αξίες τους μέσα, για να διαφεντέψει ο λαός τη δουλειά του, τους σκόπους του και τις θυσίες του, να φτιάξει μια κοινωνία των ονείρων του. Δύσκολα ναι, αλλά θα τα καταφέρουμε. Προχωράμε, νικάμε τώρα, θα νικήσουμε, θα ρισκοποιήσουμε τη νίκη με την υπόθεση του Σπύρου και θα απλώσουμε το μήνυμα σε κάθε γειτονιά, σε όλους τους κλάδους. Μπορούμε με τη συσπήρωση, τον αγώνα, την αντεπίθεση να νικήσουμε. Να είστε καλά.